Μάθημα 1. Ένστικτα εμπιστοσύνης. Χρειάζεσαι ένα καινούριο κοστούμι για τη μεγάλη σου συνάντηση. Θέλω να βρω κάτι που να φαίνεται πολύ επαγγελματικό. Θα πρέπει να αναζητήσουμε ουδέτερα χρώματα όπως μπλε σκούρο ή γκρι. Θα ελέγξω πρώτα το κατάστημα στον κεντρικό δρόμο. Θυμηθείτε να διαλέγετε άνετα παπούτσια και ωραία επαγγελματικά ρούχα. Για οτιδήποτε άλλο, εμπιστευτείτε το ένστικτό σας αν δεν το κάνετε. Αν δεν νιώθω σίγουρος δεν θα το αγοράσω. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος κανόνας για κάθε μεγάλη αγορά. Πιστεύεις ότι πρέπει να φορέσω μια φωτεινή κόκκινη γραβάτα? Μια κόκκινη γραβάτα μπορεί να δείξει πολύ και δυνατή δύναμη. Θέλω να φαίνομαι φιλικός, αλλά και πολύ ικανός. Τότε ίσως ένα απαλό μπλε χρώμα είναι μια καλύτερη επιλογή. Θα δοκιμάσω αρκετές διαφορετικές επιλογές στον καθρέφτη. Μην αφήσετε τον πολιτή να σας πιέσει να κάνετε μια επιλογή. Θα ακούσω την εσωτερική μου φωνή πριν πληρώσω. Έχεις πολύ καλή αίσθηση του προσωπικού στυλ, Άννα. Σας ευχαριστώ που ήρθατε μαζί μου για να μου δώσετε συμβουλές. Είναι χαρά μου να βοηθάω έναν καλό φίλο να πετύχει. Θα πρέπει επίσης να βρούμε έναν ωραίο δερμάτινο φάκελο για τις σημειώσεις μου. Αυτό θα ολοκληρώσει άψογα την επαγγελματική σας εμφάνιση. Μάθημα 2. Παράταση μίσθωσης. Έλαβα το μήνυμά σας σχετικά με την παραμονή στο διαμέρισμα για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Θα ήθελα να παρατείνω τη διαμονή μου για 2 μήνες. Όχι, δεν θα υπάρξει καμία επιπλέον χρέωση για την παράταση. Είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους αυτό που προσφέρεις, Τζον. Εκτιμώ το γεγονός ότι έχω έναν ενοικιαστή που είναι τόσο ήσυχος. Μου αρέσει να ζω σε αυτό το όμορφο και καθαρό κτίριο. Θα χρειαστείτε κάποια επισκευή τις επόμενες εβδομάδες. Ο νεροχύτης στην κουζίνα στάζει λίγο. Θα στείλω έναν υδραυλικό να το φτιάξει αύριο το πρωί. Σας ευχαριστώ που είστε τόσο προσεκτικός ιδιοκτήτης εδώ. Θέλω όλοι οι κάτοικοι να αισθάνονται άνετα. Θα υπογράψω τα νέα έγγραφα αργότερα το βράδυ. Μπορείς να το αφήσεις στο μαύρο κουτί δίπλα στην πόρτα. Η τιμή ενοικίου παραμένει η ίδια για την επέκταση. Ναι, δεν θα αλλάξω την τιμή αυτή τη στιγμή. Αυτό βοηθάει πολύ το μηνιαίο προϋπολογισμό μου, Τζον. Χαίρομαι που μπορώ να υποστηρίξω τη διαμονή σας σε αυτή την πόλη. Θα συνεχίσω να φροντίζω καλά τα δωμάτια. Έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στη φροντίδα σας για την περιουσία. Μάθημα 3. Σχεδιασμός ταξιδιού. Ολοκληρώσαμε το πρόγραμμα της ιστορικής μας έρευνας. Φοβερό, αφού όλα έχουν προγραμματιστεί, μπορούμε να κάνουμε κράτηση για διαμονή και να αρχίσουμε να μετράμε αντίστροφα τις ημέρες. Θα ψάξω για ένα ξενοδοχείο κοντά στα αρχαία ερείπια. Θα πρέπει να βρούμε ένα μέρος που να περιλαμβάνει υγιεινό πρωινό. Είναι σημαντικό να έχετε ενέργεια για τους μεγάλους περιπάτους. Θα κλείσω τα εισιτήρια τρένου μας μέσω διαδικτύου απόψε. Να προσλάβουμε έναν τοπικό ξεναγό για να μας ξεναγήσει. Ένας οδηγός μπορεί να μας πει πολλές ενδιαφέρουσες μυστικές ιστορίες. Θέλω να τραβήξω πολλές φωτογραφίες υψηλής ανάλυσης για την εκθεσή μας. Θα φέρω τις επιπλέον κάρτες μνήμης μου και ένα τρίποδο.
Πρέπει να ελέγξουμε την πρόγνωση καιρού για την παράκτια περιοχή. Άκουσα ότι μπορεί να βρέχει αρκετά τους φθινοπορεινούς μήνες. Θα πάρω μαζί μου το αδιάβροχο μπουφάν μου και τις ανθεκτικές μπότες μου. Θα πρέπει επίσης να επισκεφτούμε το τοπικό μουσείο στο κέντρο. Έχει πολλά ευρήματα από την ύστερη εποχή του χαλκού. Αυτή η εκδρομή θα είναι το αποκορύφωμα της ακαδημαϊκής μας χρονιάς. Χαίρομαι πολύ που εργαζόμαστε μαζί πάνω σε αυτό. Ας ελέγξουμε ξανά τον προϋπολογισμό τώρα. Όλα φαίνεται να είναι σε άριστη κατάσταση για τη πτήση μας. Μάθημα 4. Τριμηνιαία έκθεση. Το Διοικητικό Συμβούλιο θέλει να δει τα επίσημα στοιχεία από τον Απρίλιο. Αυτή τη στιγμή τελειώνω τις τελευταίες σελίδες του εγγράφου. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μια αναφορά από το τελευταίο τρίμηνο πριν το κάνουμε αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να ελέγξουμε ξανά τα στοιχεία marketing. Τα νούμερα για την αλληλεπίδραση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης φαίνονται αρκετά χαμηλά. Ίσως χρειαζόμαστε μια νέα στρατηγική για να προσεγγίσουμε τους νεαρούς χρήστες. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε περισσότερο περιεχόμενο βίντεο για να προσελκύσουμε την προσοχή τους. Αυτή είναι μια πολύ μοντέρνα και δημοφιλής προσέγγιση σήμερα. Θα μιλήσω με τη δημιουργική ομάδα για νέες ιδέες. Πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη το αυξανόμενο κόστος των ψηφιακών διαφημίσεων. Η αποτελεσματικότητα είναι πολύ σημαντική για τον τρέχοντα προϋπολογισμό μας. Θα συγκρίνω τα αποτελέσματά μας με τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό θα μας προσφέρει μια πολύ χρήσιμη προοπτική. Πιστεύετε ότι θα πετύχουμε τον ετήσιο στόχο μας για κέρδη? Θα είναι μια πρόκληση, αλλά είμαι αρκετά αισιόδοξος. Η κυκλοφορία του νέου μας προϊόντος ήταν μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Ναι, αυτό είναι το πιο δυνατό σημείο της τελευταίας μας έκθεσης. Θα εκτυπώσω τα αντίγραφα για τη συνάντηση στις 10. Βεβαιωθείτε ότι τα διαγράμματα είναι πολύ εύκολα στην ανάγνωση. Μάθημα 5. Ο εξερευνητής. Αυτό το ημερολόγιο περιγράφει ένα πολύ δύσκολο ταξίδι μέσα στη ζούγκλα. Από τον πυρετό του ποταμού ήταν επίσης τόσο αδύναμος που καβαλούσε στην πλάτη ενός βοδιού. Είναι εκπληκτικό το γεγονός ότι επέζησε από μια τόσο τρομερή ασθένεια. Ήταν ένας πολύ γενναίος και πολύ αποφασιστικός άνθρωπος. Οι τοπικές φυλές τον βοήθησαν να βρει τα φαρμακευτικά φυτά. Χωρίς τη βοήθειά τους, σίγουρα θα είχε πεθάνει εκεί. Πρέπει να εκθέσουμε αυτό το ημερολόγιο στην κεντρική αίθουσα. Αφηγείται μια ιστορία μεγάλης ανθρώπινης δύναμης και ελπίδας. Είναι το μελάνι ακόμα αρκετά σκούρο για να το διαβάσουν οι επισκέπτες? Θα χρησιμοποιήσουμε ειδικά φώτα για να προστατεύσουμε το παλιό χαρτί. Θα γράψω την περιγραφή για τη γυάλινη προθήκη. Φροντίστε να αναφέρετε την ημερομηνία της ασφαλούς επιστροφής του. Έφτασε σπίτι το χειμώνα του 1890. Η οικογένειά του σοκαρίστηκε πολύ όταν τον είδε ζωντανό τότε. Έφερε πίσω πολλούς σπάνιους σπόρους για το βασιλικό κήπο. Αυτά τα δέντρα εξακολουθούν να φυτρώνουν στην πόλη σήμερα. Είναι μια ζωντανή ανάμνηση της μεγάλης του περιπέτειας. Θα ανοίξουμε την έκθεση την Παρασκευή το βράδυ. Θα προσκαλέσω τους μαθητές της τοπικής ιστορίας να παρευρεθούν. Μάθημα 6. Φύλος πολιτισμού. Θέλω να ταξιδέψω στην Ασία για να μελετήσω τα μέσα ενημέρωσης τους.
Μάθε για τον πολιτισμό τους. Έχω έναν φίλο από την Ιαπωνία που το λένε Νόρι. Μένει τώρα στην πόλη του Τόκιο. Ναι, μένει σε ένα πολύ μικρό μοντέρνο διαμέρισμα. Θα ήθελα να το ρωτήσω για τα ιαπωνικά νέα. Είναι πολύ φιλικός και μιλάει καλά αγγλικά. Θέλω πρώτα να μάθω μερικές βασικές ιαπωνικές φράσεις. Πρέπει να μάθεις να λες γεια και ευχαριστώ. Είναι δύσκολο να μάθει κανείς το σύστημα γραφής εκεί. Χρειάζονται πολλά χρόνια πολύ σκληρής μελέτης, Τζον. Ενδιαφέρομαι επίσης πολύ για το παραδοσιακό τους φαγητό. Η Νόρι λέει ότι το πραγματικό σούσι είναι πολύ νόστιμο. Έχω φάει σούσι μόνο από το τοπικό σούπερ μάρκετ. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε φρέσκο ψάρι στη μεγάλη αγορά. Θα κάνω αίτηση για το πρόγραμμα ανταλλαγής αύριο το πρωί. Ελπίζω να πάρεις την υποτροφία για το ταξίδι. Θα ήταν μια εμπειρία που θα μου άλλαζε πολύ τη ζωή. Θα μπορούσες να γράψεις ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο σχετικά με αυτό. Αυτή είναι μια πολύ καλή ιδέα για το τελικό μου έργο. Μάθημα 7. Μεγάλα φράγματα. Αυτή η κατασκευή είναι ένα πολύ εντυπωσιακό επίτευγμα μηχανικής. Κατασκευάστηκε για να ελέγχει τη ροή του νερού. Νερό και παρέχει ευκαιρίες αναψυχής. Το πιο γνωστό φράγμα είναι το φράγμα Hoover, πρώην φράγμα Buckler-Stowe. Βρίσκεται στον ποταμό Κολοράντο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Παρέχει ηλεκτρικό ρεύμα σε χιλιάδες σπίτια. Η κατασκευή ήταν πολύ επικίνδυνη για τους εργάτες. Πολλοί άντρες εργάζονταν στον καυτό ήλιο για χρόνια. Θα πρέπει να μελετήσουμε πώς το φράγμα επηρεάζει τα ψάρια. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα για πολλούς ντόπιους. Η φύση συχνά αλλάζει όταν χτίζουμε τόσο μεγάλα πράγματα. Αλλά η λίμνη παρέχει νερό για πολλά αγροκτήματα που δεν παράγουν γάλα. Η ισορροπία είναι πολύ σημαντική στη σύγχρονη πολιτική μηχανική. Είναι το φράγμα ανοιχτό για δημόσιες περιηγήσεις σήμερα? Ναι, οι άνθρωποι μπορούν να περπατήσουν στο πάνω μέρος. Η θέα από εκεί πρέπει να είναι όντως πολύ τρομακτική. Προτιμώ να μένω στο έδαφος και να παρακολουθώ. Θέλω να δω τις γιγάντιες τουρμπίνες μέσα. Παράγουν έναν πολύ δυνατό και βαθύ βουητό. Είναι ο ήχος της καθαρής μηχανικής δύναμης. Μάθημα 8. Πετώντας ψηλά. Κοίτα πόσο γρήγορα βουτούν αυτοί οι δύο αίτη. Πετούσαν ο ένας προς τον άλλον, είναι λίγο τρομακτικό να το βλέπεις γιατί φοβόμουν ότι μπορεί να το έκαναν. Είναι πολύ επιδέξιοι στο να αποφεύγουν ένα άσχημο ατύχημα. Παλεύουν για το καλύτερο σημείο κυνηγιού. Η δουλειά της κάμερας σε αυτή την ταινία είναι πολύ εντυπωσιακή. Μπορείτε να δείτε κάθε φτερό στα μεγάλα φτερά τους. Η φύση μπορεί να είναι πολύ βίαιη αλλά και πολύ όμορφη. Προτιμώ τις σκηνές με τα μικρά πουλιά που κελαδούν. Αυτά τα πουλιά είναι πολύ πιο ασφαλή για παρακολούθηση στην οθόνη. Γιατί οι αετοί πετούν τόσο ψηλά στον ουρανό? Χρησιμοποιούν το ζεστό αέρα για να τα σηκώσουν. Τους εξοικονομεί ενέργεια για το τελικό κυνήγι. Μακάρι να μπορούσα να πετάξω σαν πουλί. Θα χρειαστείτε ένα πολύ μεγάλο ζευγάρι φτερά.
Θα επιμείνω στις πτήσεις με μεγάλα αεροπλάνα. Τα αεροπλάνα είναι πολύ πιο άνετα από τα φτερά του αετού. Και προσφέρουν επίσης ένα πολύ ωραίο σνακ. Μην ξεχνάτε την όμορφη θέα από το παράθυρο. Πάντα επιλέγω τη θέση δίπλα στο παράθυρο για αυτόν τον λόγο. Μάθημα 9. Νέα χόμπι. Βλέπω ότι κρατάς ένα πολύ χοντρό μυθιστόρημα. Μου αρέσει πολύ να διαβάζω ιστορίες για μακρινά θαλάσσια ταξίδια. Έχεις κάποια άλλα χόμπι εκτός από το διάβασμα? Ναι, μου αρέσει να παίζω μπάσκετ. Μου αρέσει επίσης να ζωγραφίζω τοπία με χρώματα λαδιού. Η ζωγραφική είναι ένας πολύ χαλαρωτικός τρόπος για να περάσει κανείς το χρόνο του. Μου επιτρέπει να εκφράσω τα πολλά συναισθήματά μου. Πόσο συχνά παίζεις μπάσκετ με φίλους? Παίζουμε κάθε Σάββατο πρωί στο πάρκο. Δεν είμαι πολύ καλός στα αθλήματα με μπάλες. Είναι απλώς για διασκέδαση και για καλή υγεία. Προτιμώ να κάνω μεγάλες βόλτες στη φύση. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο χόμπι, Τζον. Συχνά φέρνω μαζί μου τη φωτογραφική μου μηχανή για να τραβήξω πολλές φωτογραφίες. Κάποια στιγμή θα έπρεπε να μου δείξεις τις καλύτερες φωτογραφίες σου. Τα έχω στο τηλέφωνό μου αυτή τη στιγμή. Αυτή η εικόνα του δάσους είναι πολύ όμορφη. Σε ευχαριστώ για τα πολύ καλά σου λόγια, Άννα. Πρέπει να ξεκινήσουμε τη συνάντηση της λέσχης βιβλίου τώρα. Είμαι έτοιμος να συζητήσουμε τα 3 πρώτα κεφάλαια. Μάθημα 10. Καλεσμένοι στο δείπνο. Έχουμε αρκετό φαγητό για 4 άτομα την Παρασκευή. Σίγουρα μπορούμε να προσκαλέσουμε τη Σάρα και το Μάρκ, θα τους τηλεφωνήσω τώρα. Ελπίζω να μην έχουν πολλή δουλειά αυτό το Σαββατοκύριακο. Συνήθως απολαμβάνουν ένα καλό σπιτικό φαγητό. Τι να μαγειρέψουμε για τους εκλεκτούς καλεσμένους μας? Η Σάρα δεν τρώει κρέας ή ψάρι. Θα φτιάξω ένα πολύ μεγάλο λαζάνι με λαχανικά. Ο Μάρκ λατρεύει οτιδήποτε έχει πολύ πικάντικο χαρακτήρα. Θα βάλε επιπλέον πιπέρι στη σάλτσα ντομάτας. Να φέρω μια φρέσκια σαλάτα από τον κήπο μου. Αυτό θα ήταν ένα πολύ τέλειο συνοδευτικό πιάτο. Θα ψήσω επίσης μια γλυκιά μιλόπιτα. Όλοι λατρεύουν την περίφημη μιλόπιτά σου, Άννα. Θα χρησιμοποιήσω τα κόκκινα μήλα από την αγορά. Έχουμε αρκετές καρέκλες για 6 άτομα. Μπορούμε να δανειστούμε 2 καρέκλες από το γείτονα. Θα το ρωτήσω αργότερα σήμερα το απόγευμα. Χαίρομαι που βλέπω τους παλιούς μας φίλους. Έχει περάσει πολύς καιρός από τότε που γνωριστήκαμε. Μάθημα 11. Λιγότερο πλαστικό. Έχεις πολύ λίγα σκουπίδια στον κάδο σου σήμερα. Προσπαθώ να ζήσω μια πολύ βιώσιμη ζωή. Πώς μπορείτε να μειώσετε τα πλαστικά μιας χρήσης στο σπίτι? Χρησιμοποιώ γυάλινα βάζα για την αποθήκευση όλων των τροφίμων μου. Αυτή είναι μια πολύ καλή και καθαρή ιδέα. Αγοράζω επίσης το σαπούνι μου σε μεγάλα χάρτινα κουτιά. Αγοράζω ακόμα πολλά πλαστικά μπουκάλια νερού. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε ένα μεταλλικό μπουκάλι και ένα φίλτρο. Θα μου γλίτωνε και πολλά χρήματα. Είναι επίσης πολύ καλύτερο για το γαλάζιο ωκεανό.
Φέρνεις τις δικές σου τσάντες στο κατάστημα. Κρατάω υφασμάτινες σακούλες στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου μου. Πάντα ξεχνάω τις τσάντες μου στην κουζίνα. Θα πρέπει να βάλετε ένα μικρό σημείωμα στην πόρτα σας. Αυτή είναι μια πολύ απλή και χρήσιμη συμβουλή. Οι μικρές αλλαγές κάνουν πολύ μεγάλη διαφορά, Γιάννη. Θα προσπαθήσω να αγοράσω λιγότερο πλαστικό αυτή την εβδομάδα. Μπορώ να σας δείξω το τοπικό κατάστημα χοντρικής πώλησης. Πολλούν τρόφιμα χωρίς πλαστική συσκευασία. Μάθημα 12. Ιερή μουσική. Η χοροδία έχει πολύ δυνατή και καθαρή φωνή. Με εμπνευσμένα θρησκευτικά συναισθήματα, το βιβλικό κείμενο μιλά για ελπίδα και σωτηρία και η μουσική επιτρέπει το κείμενο. Η μουσική επιτρέπει στο κείμενο να φτάσει στις καρδιές μας. Νιώθω πολύ ήσυχα σε αυτό το μεγάλο κτίριο. Ο συνθέτης το έγραψε αυτό πριν από 200 χρόνια. Το έργο του είναι πολύ γνωστό και δημοφιλές μέχρι σήμερα. Γιατί η μουσική έχει τόσο ισχυρή επίδραση. Συνδέει τους ανθρώπους μέσα από τα κοινά τους ανθρώπινα συναισθήματα. Μου αρέσει ο ήχος του εκκλησιαστικού οργάνου. Είναι το πιο δυνατό όργανο σε ολόκληρο τον κόσμο. Το κτίριο δονείται όταν παίζουν οι χαμηλές νότες. Είναι μια πολύ πνευματική εμπειρία για πολλούς. Θα υπάρξει δεύτερο μέρος στην παράσταση. Ναι, θα παίξουν την τελευταία συμφωνία τώρα. Πρέπει να βρούμε τις θέσεις μας πριν ξεκινήσουν. Τα φώτα σβήνουν στην αίθουσα. Θα κλείσω τα μάτια μου και απλώς θα ακούσω. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να το απολαύσετε. Χαίρομαι πολύ που ήρθαμε εδώ απόψε. Μάθημα 13. Τελική κληρονομιά. Εργαζόμαστε σε αυτή την εταιρεία εδώ και 10 χρόνια. Ο χρόνος περνάει πολύ γρήγορα όταν είσαι απασχολημένος. Γιατί θέλεις να σε θυμούνται. Θέλω να είμαι γνωστός για τις πολλές καλοσύνες μου. Θέλω ο κόσμος να θυμάται τη σκληρή δουλειά μου. Η επιτυχία είναι καλή, αλλά οι φίλοι είναι πιο σημαντικοί. Ελπίζω να βοήθησα μερικούς νέους εργαζόμενους να εξελιχθούν. Είσαι ένας πολύ καλός μέντορας για αυτούς. Θέλω να αφήσω τον κόσμο ένα καλύτερο μέρος. Αυτός είναι ένας πολύ ευγενής στόχος για οποιονδήποτε. Ποιο είναι το μεγαλύτερο επίτευγμά σας μέχρι στιγμής. Είμαι περήφανος για το σχολείο που έχτισα. Αυτό έκανες στον ελεύθερο χρόνο σου, Άννα. Ήταν ένα πολύ δύσκολο αλλά ικανοποιητικό έργο. Θέλω να γράψω ένα βιβλίο για τη ζωή μου. Σίγουρα θα διάβαζα κάθε σελίδα. Έχω πολλές ιστορίες για τη ζωή μας στο γραφείο. Παρακαλώ μη συμπεριλάβετε το ατύχημα με τη μηχανή καφέ. Αυτή ήταν η πιο αστεία μέρα σε αυτό το κτίριο. Μάθημα 14. Επίσημη εκδήλωση. Χρειάζεσαι ένα πολύ ιδιαίτερο φόρεμα για την γαλά. Χρειάζομαι κάτι επίσημο για μια βραδινή εκδήλωση, ίσως έχουν αυτό που ψάχνεις. Αυτό το μακρύ μαύρο φόρεμα είναι πολύ κομψό. Νομίζω ότι μπορεί να είναι λίγο πολύ μεγάλο. Θα μπορούσες να το φορέσεις με πολύ ψηλοτάκουνα. Δεν είμαι πολύ καλή στο περπάτημα με τα κούνια.
Τι θα λέγατε για αυτό το σκούρο μπλε με ταξωτό φόρεμα? Το χρώμα είναι πολύ όμορφο και πολύ πλούσιο. Ταιριάζει καλά με το χρώμα των ματιών σας. Θα πάω στο δοκιμαστήριο τώρα. Θα περιμένω εδώ κοντά στον καθρέφτη. Φαίνεται πολύ σφιχτό στη μέση μου. Όχι, σου ταιριάζει απόλυτα. Θα χρειαστώ επίσης μια μικρή ασημένια τσάντα. Υπάρχουν μερικές τσάντες σε εκείνο το ψηλό ράφι. Θα πάρω αυτό με τα μαργαριτάρια. Μοιάζεις με διάσημη στάρ του κινηματογράφου, Άννα. Νιώθω πολύ σίγουρη για αυτό το όμορφο φόρεμα. Θα είσαι ο πιο καλοντυμένος άνθρωπος εκεί. Μάθημα 15. Ανοιχτή αγορά. Ο νόμος προστατεύει τα δικαιώματα κάθε εργαζομένου. Δεν έχει την ελευθερία να προσφέρει και να διαπραγματεύεται τις υπηρεσίες του στην ελεύθερη αγορά, όπως γίνεται σε όλες τις άλλες αγορές. Αυτό είναι ένα πολύ αμφιλεγόμενο νομικό σημείο. Περιορίζει το πιθανό εισόδημα του ατόμου. Αλλά παρέχει επίσης ένα σταθερό δίχτυ ασφαλείας. Κάποιοι προτιμούν να αναλάβουν μεγαλύτερο ρίσκο. Θέλουν την ελευθερία να καθορίζουν την τιμή τους. Ο ανταγωνισμός βελτιώνει σημαντικά την ποιότητα της εργασίας. Μπορεί επίσης να οδηγήσει σε πολύ υψηλό άγχος. Πρέπει να βρούμε μια ισορροπία στο σύστημα. Η κυβέρνηση καθορίζει τον κατώτατο μισθό κάθε χρόνο. Είναι αυτό αρκετό για να ζήσει ένας άνθρωπος? Σε πολλές πόλεις είναι ένας αγώνας. Θα πρέπει να μελετήσουμε τους νόμους άλλων εθνών. Ορισμένες χώρες έχουν πολύ διαφορετικούς εργασιακούς κανόνες. Θα ερευνήσω το ευρωπαϊκό μοντέλο για την τάξη. Αυτή θα ήταν μια πολύ χρήσιμη σύγκριση. Θέλω να γίνω δικηγόρος εργαζομένων. Έχετε πολύ έντονο το αίσθημα της δικαιοσύνης. Μάθημα 16. Ταξίδι σε νησί. Αυτή η πόλη δεν έχει αυτοκίνητα στους δρόμους. Είναι ένα καλό μέρος για περπάτημα με ποδήλατο, υπάρχουν επίσης βόλτες με άλογα και άμαξες, αν και στον κεντρικό δρόμο μπορείτε. Αν και ο κεντρικός δρόμος μπορεί να είναι πολύ γεμάτος. Θέλω να νοικιάσω ένα ποδήλατο για την ημέρα. Μπορούμε να πάμε μαζί με το ποδήλατο στον παλιό φάρο. Είναι το μονοπάτι προς τον φάρο πολύ απότομο. Είναι ένα επίπεδο μονοπάτι κατά μήκος της γαλάζιας θάλασσας. Θέλω να δω τα παλιά ξύλινα σπίτια. Είναι βαμμένα σε πολλά φωτεινά χρώματα. Αυτό το μέρος μοιάζει με ένα πολύ ήσυχο όνειρο. Είναι ένα πολύ δημοφιλές μέρος για καλλιτέχνες. Βλέπω τώρα έναν άντρα να βάφει το λιμάνι. Το φως εδώ είναι πολύ καθαρό και φωτεινό. Να πάρουμε το άλογο και την άμαξα αργότερα. Είναι ένας πολύ ρομαντικός τρόπος για να δείτε την πόλη. Θέλω να αγοράσω πρώτα λίγο τοπικό μέλι. Το μαγαζί είναι δίπλα στο ταχυδρομείο. Θα σε συναντήσω εκεί σε 10 λεπτά. Θα περιμένω δίπλα στη μεγάλη πέτρινη βρύση. Μάθημα 17. Φτιάχνοντας λαζάνια. Έχουμε τη σάλτσα ντομάτας και το κρέας. Νουντλς και τυρί ρικότα ή οτιδήποτε άλλο. Τι θα λέγατε για λαχανικά? Τι θα λέγατε για λαχανικά όπως το σπανάκι και το φρέσκο σκόρδο?
Θα προσθέσω και μερικές πράσινες πιπεριές. Χρειαζόμαστε ένα μεγάλο κομμάτι τυρί παρμεζάνα. Θα ψάξω για την καλύτερη μάρκα ποιότητας. Να αγοράσουμε λίγο κόκκινο κρασί για το μαγείρεμα. Λίγο κρασί προσθέτει μια πολύ έντονη γεύση. Θα βρω ένα μπουκάλι από την Ιταλία. Χρειαζόμαστε φρέσκα μυρωδικά όπως βασιλικό. Ο βασιλικός είναι απαραίτητος για ένα καλό ιταλικό γεύμα. Θα διαλέξω ένα μάτσο που μυρίζει έντονα. Το δείπνο μας θα είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Ελπίζω να μην κάψω τα νούντελς. Θα σε βοηθήσω να παρακολουθήσεις το χρονόμετρο του φούρνου. Είσαι πολύ καλός βοηθός στην κουζίνα. Απολαμβάνω τη διαδικασία της προετοιμασίας καλού φαγητού. Είναι ένα πολύ δημιουργικό και διασκεδαστικό χόμπι. Θα πλύνω τα λαχανικά στο νεροχύτη. Μάθημα 18. Επαναχρησιμοποιούμενες τσάντες. Έχω όλα τα ψώνια στη ζώνη. Ξέχασα να φέρω τις πράσινες υφασμάτινες τσάντες. Την επόμενη φορά φέρτε μαζί σας και τις επαναχρησιμοποιούμενες τσάντες μας, είναι σίγουρα σημαντικό να το κάνετε. Σίγουρα είναι σημαντικό να είμαστε ευγενικοί με τη φύση. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τις χάρτινες σακούλες. Τουλάχιστον είναι καλύτερα από τα πλαστικά. Θα κρατήσω τις τσάντες στο αυτοκίνητό μου. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να τους θυμάστε. Ο ταμείας σαρώνει το γάλα τώρα. Θα πληρώσω με το ψηφιακό πορτοφόλι του τηλεφώνου μου. Η τεχνολογία κάνει τα ψώνια πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα. Μου αρέσει ακόμα να χρησιμοποιώ χαρτονομίσματα σε φυσικό επίπεδο. Γιατί προτιμάς να χρησιμοποιείς παραδοσιακά μετρητά, Άννα? Με βοηθάει να δω πόσο ξοδεύω. Αυτός είναι ένας πολύ σοφός τρόπος για να κάνετε προϋπολογισμό. Θα βάλω τα αυγά σε ασφαλές μέρος. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί με το γυαλί. Θα κρατήσω την τσάντα και με τα δύο χέρια. Θα κουβαλήσω τις βαριές τσάντες στο αυτοκίνητο. Μάθημα 19. Στρατηγική επωνυμίας. Ο ιδρυτής της εταιρείας είναι πολύ διάσημος. Το εγώ του Nike έχει μεγάλη σχέση με τις στρατηγικές marketing της Nike. Ορισμένοι επικριτές έχουν υποστηρίξει ότι αυτή είναι η κρυφή ατζέντα του Nike. Μερικοί επικριτές έχουν υποστηρίξει ότι η κρυφή ατζέντα του υπότι είναι η παγκόσμια φήμη. Άλλαξε τον τρόπο που βλέπουμε τα παπούτσια. Πλέον τα αθλητικά παπούτσια είναι πολύ δημοφιλή. Οι άνθρωποι πληρώνουν πολλά χρήματα για αυτά. Το λογότυπο αναγνωρίζεται σε κάθε χώρα. Είναι ένα πολύ απλό και δυνατό σχέδιο. Πώς κατάφεραν να γίνουν τόσο επιτυχημένοι τόσο γρήγορα? Χρησιμοποίησαν πολύ διάσημους αθλητές για τις διαφημίσεις τους. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος για να χτίσετε εμπιστοσύνη. Τώρα πολλές άλλες μάρκες ακολουθούν το παράδειγμά τους. Προτιμώ να αγοράζω άνετα παπούτσια. Πολλοί τα αγοράζουν μόνο και μόνο για το όνομά τους. Αυτή είναι η δύναμη μιας παγκόσμιας μάρκας. Θα πρέπει να μελετήσουμε την οικονομική τους ανάπτυξη για το μάθημα. Θα βρω τα στοιχεία για τις πωλήσεις τους. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη περίπτωσης, Γιάννη. Η επιτυχία απαιτεί ένα πολύ τολμηρό και ξεκάθαρο όραμα. Μάθημα 20. Σπουδαίοι αθλητές.
Γνωρίζετε την ιστορία του θρύλου του μπάσκετ, Μάικλ Τζόρνταν? Ξέρω ότι ήταν ένας πολύ διάσημος παίκτης των Chicago Bulls. Ήταν γιος ενός εταιρικού στελέχους. Φοίτησε στο Πανεπιστήμιο της Βόρειας Καρολίνας από το 1981 έως το 1984 και στη συνέχεια επιστρατεύτηκε στο. Επιλέχθηκε στο επαγγελματικό πρωτάθλημα μετά την τρίτη χρονιά του στο σχολείο. Αυτό είναι ένα πολύ εντυπωσιακό ξεκίνημα για ένα νεαρό αθλητή. Άλλαξε για πάντα το μπάσκετ με την ικανότητά του. Πιστεύεις ότι είναι ο καλύτερος παίκτης όλων των εποχών? Πολλοί φίλαθλοι πιστεύουν ότι είναι ο σπουδαιότερος. Κέρδισε 6 πρωταθλήματα κατά τη διάρκεια της καριέρας του τη δεκαετία του 90. Αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο ρεκόρ να καταρριφθεί σήμερα. Ήταν επίσης γνωστός για την πολύ ισχυρή εργασιακή του ηθική. Η πειθαρχία είναι πολύ σημαντική για κάθε επαγγελματική σταδιοδρομία. Έγινε παγκόσμιο είδωλο για το άθλημα του μπάσκετ. Τα παπούτσια του εξακολουθούν να είναι πολύ δημοφιλή στα καταστήματα. Το μάρκετινγκ επωνυμίας έπαιξε μεγάλο ρόλο στη φήμη του. Προτιμώ να παρακολουθώ τα highlights των παλιών του αγώνων στο διαδίκτυο. Η ταχύτητα των κινήσεών του ήταν πραγματικά απίστευτη. Εμπνέει πολλούς νέους να εργαστούν σκληρά. Η επιτυχία απαιτεί τόσο ταλέντο όσο και πολλή προσπάθεια. Μάθημα 21. Καινούρια παπούτσια. Τα παλιά μου παπούτσια μου προκαλούν πόνο στα πόδια. Θα πρέπει να δοκιμάσεις αυτά τα ελαφριά εδώ, είναι πολύ άνετα. Αυτά φαίνονται πολύ κομψά και το χρώμα είναι φωτεινό. Η άνεση είναι πιο σημαντική από το στυλ για μεγάλους περιπάτους. Θα τα δοκιμάσω για να ελέγξω το μέγεθος. Νιώθετε σφιχτά γύρω από τα δάχτυλα των ποδιών σας? Όχι, είναι πολύ μαλακά και αρκετά εύκαμπτα. Θα πρέπει να κάνετε μια βόλτα στο κατάστημα για να είστε σίγουροι. Νιώθουν σαν να περπατάω πάνω σε απαλά σύννεφα. Αυτό ακριβώς χρειάζεσαι για το καθημερινό σου τρέξιμο. Είναι ακριβά σε σύγκριση με τις άλλες μάρκες. Είναι προς πώληση σε πολύ καλή τιμή. Θα τα αγοράσω πριν τελειώσουν οι εκπτώσεις σήμερα. Θα πρέπει επίσης να αγοράσετε μερικές χοντρές βαμβακερές κάλτσες. Οι καλές κάλτσες θα αποτρέψουν τον ερεθισμό του δέρματος και τις φουσκάλες. Χαίρομαι που βρήκες ένα καλό ζευγάρι. Οι συμβουλές σας είναι πάντα πολύ χρήσιμες για μένα. Μου αρέσει να βοηθάω τους φίλους μου να βρίσκουν καλά πράγματα. Ας πάμε τώρα στο ταμείο. Μάθημα 22. Δωμάτια ξενοδοχείου. Καλώς ορίσατε στο ξενοδοχείο μας για την καλοκαιρινή σεζόν. Θα ήθελα ένα δωμάτιο με ωραία θέα. Ξέρω ποιες επιλογές είναι διαθέσιμες. Έχουμε μερικά δωμάτια σε έναν υψηλότερο όροφο. Θα θέλατε να δείτε? Ναι, θα ήθελα πολύ να δω ένα δωμάτιο με μπαλκόνι. Το ασανσέρ βρίσκεται ακριβώς πίσω σας στα αριστερά. Το πρωινό περιλαμβάνεται στην τιμή του δωματίου. Προσφέρουμε έναν πλήρη μπουφέ κάθε πρωί στις 7. Αυτό ακούγεται πολύ βολικό για τις πρώτες μου περιηγήσεις. Αυτό το δωμάτιο έχει όμορφη θέα στον ωκεανό. Τα γαλάζια νερά φαίνονται πολύ γαλήνια από εδώ. Είναι μία από τις πιο δημοφιλείς σουίτες μας. Έχει το δωμάτιο ισχυρή σύνδεση στο διαδίκτυο.
Παρέχουμε υψηλής ταχύτητας ίντερνετ σε όλους τους επισκέπτες μας. Θα πάρω αυτό το δωμάτιο για 3 νύχτες. Θα χρειαστώ το διαβατήριο σας για να ολοκληρώσω την κράτηση. Ορίστε το έγγραφό μου και η πιστωτική μου κάρτα. Παρακαλώ υπογράψτε το όνομά σας σε αυτό το λευκό χαρτί. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος για τις διακοπές μου εδώ. Το προσωπικό μας θα μεταφέρει τις τσάντες σας στον επάνω όροφο τώρα. Μάθημα 23. Ζητείτε συγκάτοικος. Η ενοικίαση ενός σπιτιού μόνος του είναι πολύ ακριβή σήμερα. Ζητείτε συγκάτοικος, υπεύθυνος Β, ήσυχος Β, συγκάτοικος Β που ήθελε να μοιραστεί ένα διαμέρισμα 2 υπνοδωματίων. Πού βρίσκεται το συγκεκριμένο διαμέρισμα? Βρίσκεται πολύ κοντά στον κεντρικό σταθμό. Αυτό θα μου γλίτωνε πολύ χρόνο ταξιδιού. Η διαφήμιση λέει ότι το ενοίκιο περιλαμβάνει όλους τους λογαριασμούς. Αυτή είναι μια πολύ δίκαιη συμφωνία για αυτή την πόλη. Προτιμάς να ζεις με έναν φοιτητή? Προτιμώ έναν συγκάτοικο που έχει σταθερή δουλειά. Οι ήσυχοι άνθρωποι είναι συνήθως οι καλύτεροι συγκάτοικοι. Θα καλέσω τώρα τον αριθμό στην αγγελία. Θα πρέπει να ρωτήσετε για το μέγεθος της κουζίνας. Μου αρέσει να μαγειρεύω και χρειάζομαι λίγο χώρο. Βεβαιωθείτε ότι υπάρχει πλυντήριο ρούχων μέσα. Δεν θέλω να πάω στο πλυντήριο. Ελπίζω το άτομο να είναι φιλικό και πολύ ευγενικό. Ένα καθαρό σπίτι είναι πολύ σημαντικό για την ηρεμία μου. Καλή τύχη με τη συνέντευξη για το δωμάτιο. Θα σας πω το αποτέλεσμα αύριο το πρωί. Μάθημα 24. Αναδόμηση της εμπιστοσύνης. Χαίρομαι πολύ που τα ξαναλέμε. Πήρε χρόνο, αλλά με προσπάθεια ξαναχτίσαμε τη σχέση μας. Λυπάμαι για όσα είπα πριν. Έκανα κι εγώ κάποια λάθη στο παρελθόν. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για έναν ισχυρό δεσμό. Πρέπει πάντα να είμαστε ειλικρινείς ο ένας με τον άλλον. Είναι σημαντικό να ακούτε με καλή καρδιά. Η συγχώρεση κάνει την ψυχή να νιώθει πολύ ελαφριά. Εκτιμώ τη φιλία μας περισσότερο από την υπερηφανιά μου. Έχουμε πολλές όμορφες αναμνήσεις από τα παιδικά μας χρόνια. Πρέπει να επικεντρωθούμε στο μέλλον από τώρα και στο εξής. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι για το επόμενο καλοκαίρι. Μπορούμε να επισκεφτούμε τα βουνά στο βορρά. Η φύση είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να βρει κανείς ηρεμία. Θα φέρω τη φωτογραφική μου μηχανή για το ταξίδι. Θα φέρω έναν χάρτη και μερικά σνακ. Ο δεσμός μας είναι τώρα πιο δυνατός από ποτέ. Ο χρόνος γιατρεύει πολλές πληγές αν κάνουμε υπομονή. Είμαι ευγνώμων για την καλοσύνη σου σήμερα, Άννα. Μάθημα 25. Βραδινά γυμναστήρια. Πρέπει να γυμνάζομαι περισσότερο για να παραμένω υγιής. Θα πάω στο γυμναστήριο σήμερα. Τι θα λέγατε για τις 6 μετά μεσημβρίαν? Είναι καθόλου αργά? Συνήθως πηγαίνω εκείνη την ώρα. Αυτή είναι η ιδανική ώρα για προπόνηση. Το γυμναστήριο έχει συνήθως πολύ κόσμο το βράδυ. Μου αρέσει η ενέργεια ενός πολυσύχναστου δωματίου. Προτιμώ να χρησιμοποιώ πρώτα τα μηχανήματα που λειτουργούν. Μου αρέσει να σηκώνω βάρη για τη δύναμη των χεριών μου.
Μπορείτε να μου δείξετε μερικές καλές ασκήσεις με βάρη? Θα χαρώ να σας βοηθήσω απόψε. Θα πρέπει να πίνουμε πολύ νερό. Η ενυδάτωση είναι πολύ σημαντική κατά τη διάρκεια έντονης σωματικής δραστηριότητας. Έχετε κάποια αγαπημένη λίστα αναπαραγωγής μουσικής? Η γρήγορη μουσική με βοηθά να κινούμε πολύ πιο γρήγορα. Θα φέρω τα ακουστικά μου στο γυμναστήριο. Μπορούμε να συναντηθούμε στην είσοδο στις 6. Θα φορέσω τα καινούρια μου μπλε αθλητικά παπούτσια. Θα φέρω μια πετσέτα για τον υδρότα. Η άσκηση είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μειώσετε το άγχος. Μάθημα 26. Πιλότος μαχητικού. Αυτή η έκθεση παρουσιάζει τη ζωή ενός διάσημου πιλότου. Επέστρεψε στο Τέξας και ήταν πιλότος μαχητικού αεροσκάφου στην εθνοφρουρά της πολεμικής αεροπορίας του Τέξας στις αρχές της δεκαετίας του 70, όταν περιπλανήθηκε. Ταξίδεψε σε όλη τη χώρα μετά την υπηρεσία του. Γιατί επέλεξε να πετάει μαχητικά αεροσκάφη? Αγαπούσε την ταχύτητα και τις μεγάλες προκλήσεις. Το να πετάς φαίνεται πολύ επικίνδυνο επάγγελμα. Οι πιλότοι πρέπει να είναι πολύ γενναίοι και πολύ ήρεμοι. Πέταξε ποτέ σε πραγματικό πόλεμο? Εκπαίδευσε πολλούς άλλους πιλότους για πολεμικές αποστολές. Η στολή στη γυάλινη προθήκη φαίνεται παλιά. Είναι ένα κομμάτι ιστορίας από εκείνη την εποχή. Είμαι εγωιτευμένος από την τεχνολογία των αεροπλάνων. Οι κινητήρες ήταν πολύ πιο απλοί πριν από 50 χρόνια σήμερα. Τώρα έχουμε υπολογιστές για να βοηθήσουμε τους πιλότους. Αλλά ο πιλότος εξακολουθεί να παίρνει τις τελικές αποφάσεις. Θα ήθελα πολύ να δω τον κόσμο από ψηλά. Η θέα από το πιλωτήριο είναι πολύ όμορφη. Θα διαβάσω περισσότερα για τη ζωή του απόψε. Έγραψε ένα βιβλίο για τις αεροπορικές του περιπέτειες. Μάθημα 27. Συζήτηση για το μισθό. Πώς πήγε η συνάντησή σας με το σκηνοθέτη? Η προσφορά ανέφερε, αλλά το επιθυμητό εύρος μισθού μου, ανταποκρίθηκαν αμέσως στο δικό σας. Ανταποκρίθηκαν αμέσως στις προσδοκίες σας για την αμοιβή. Ζήτησαν λίγο χρόνο για να το σκεφτούν. Πρέπει πάντα να γνωρίζεις την αξία σου στην αγορά. Έχω 5ετή εμπειρία σε αυτόν τον τομέα. Αυτό είναι ένα πολύ ισχυρό σημείο για διαπραγμάτευση. Προσέφεραν επίσης ένα καλό πρόγραμμα ασφάλισης υγείας. Τα ωφέλη είναι εξίσου σημαντικά με τα χρήματα. Ζήτησα επίσης 2 εβδομάδες άδεια. Συμφώνησαν για την επιπλέον άδεια. Είπαν ότι είναι μια τυπική πολιτική της εταιρείας. Ελπίζω να σου δώσουν όλο το ποσό. Θα περιμένω το email του την Παρασκευή. Μην φοβάστε να πείτε όχι αν χρειαστεί. Θέλω μια δουλειά που να σέβεται τις δεξιότητές μου. Είσαι ο καλύτερος εργαζόμενος σε αυτόν τον τομέα. Σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια υποστήριξης. Είμαι σίγουρος ότι θα πετύχεις μια εξαιρετική προσφορά. Μάθημα 28. Εθνικό κύρος. Αυτή η ομιλία πραγματεύεται το μέλλον του έθνους. Ωστόσο, συνειδητοποιούμε ότι η ηγεσία και το κύρος της Αμερικής δεν εξαρτώνται μόνο από εμάς. Εξαρτάται από τις ηθικές μας αξίες και το πνεύμα μας.
Μια ισχυρή χώρα πρέπει να ηγείται με το καλό παράδειγμα. Η δύναμη δεν έχει να κάνει μόνο με το στρατό ή τα χρήματα. Αφορά το πώς φερόμαστε στους άλλους ανθρώπους. Ο κόσμος μας περιμένει ελπίδα και σταθερότητα. Πρέπει να συνεργαστούμε για να λύσουμε τα παγκόσμια προβλήματα. Πιστεύετε ότι η ηγεσία μπορεί να μαθευτεί στο σχολείο? Η αληθινή ηγεσία πηγάζει από τον εσωτερικό χαρακτήρα ενός ατόμου. Η ακεραιότητα είναι η πιο σημαντική ιδιότητα για έναν ηγέτη. Πολλοί άνθρωποι σήμερα δεν εμπιστεύονται τους πολιτικούς τους. Πρέπει να αποκαταστήσουμε την εμπιστοσύνη στα δημόσια συστήματά μας. Η εκπαίδευση μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους να κάνουν καλύτερες επιλογές για όλους. Είμαστε η επόμενη γενιά παγκόσμιων ηγετών. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη ευθύνη για εμάς. Πρέπει να μελετήσουμε τα λάθη του παρελθόντος. Η ιστορία είναι ένας πολύ σοφός δάσκαλος για όλους. Θέλω να υπηρετήσω την κοινότητά μου στο μέλλον. Μάθημα 29. Ψώνια για πάρτι. Πρέπει να αγοράσουμε λίγο φρέσκο κρέας και ψωμί. Πιπεριές και κολοκυθάκια επίσης, φροντίζουμε να ελέγξουμε αν έχουμε αρκετά. Φροντίζουμε να ελέγξουμε αν έχουμε αρκετά κάρβουνα. Θα πρέπει επίσης να αγοράσουμε λίγο κρύο εμφιαλωμένο νερό. Θα ψάξω για την πικάντικη σάλτσα μουστάρδας. Χρειαζόμαστε χάρτινα πιάτα για τους καλεσμένους. Τα πραγματικά πιάτα είναι καλύτερα για το περιβάλλον σήμερα. Θα τα πλύνω αφού τελειώσει το πάρτι. Είσαι πολύ εξυπηρετική και πολύ ευγενική, Άννα. Θέλω όλοι να περάσουν καλά. Να αγοράσουμε λίγο γλυκό καλαμπόκι για να το ψήσουμε στα κάρβουνα. Το ψητό καλαμπόκι είναι ένα πολύ δημοφιλές καλοκαιρινό σνακ. Θα διαλέξω τα μεγαλύτερα από τη στίβα. Ελέγξτε το τμήμα με τα φρούτα για ένα ώριμο καρπούζι. Ένα κρύο καρπούζι είναι πολύ δροσιστικό στη ζέστη. Τα έχουμε όλα στη λίστα με τα ψώνια μας πλέον. Ας πάμε στην ουρά του ταμείου εκεί πέρα. Η ουρά είναι πολύ μικρή σήμερα το πρωί. Θα μεταφέρω τις βαριές τσάντες στο αυτοκίνητο. Μάθημα 30. Επιπλέον κρεβάτι. Έχω επεξεργαστεί το έτοιμά σας για τη σουίτα. Σας ευχαριστώ για την πολύ γρήγορη βοήθειά σας, κύριε. Σημειώστε ότι η υπηρεσία καθαριότητας θα παραδώσει το κρεβάτι στο δωμάτιό σας σύντομα. Θα υπάρχει επιπλέον χρέωση γι' αυτό. Είναι μια δωρεάν υπηρεσία για τους πολύτιμους επισκέπτες μας. Αυτό είναι πολύ γενναιόδωρο από αυτό το ωραίο ξενοδοχείο. Χρειάζεστε επιπλέον μαξιλάρια ή κουβέρτες. Ένα επιπλέον μαξιλάρι θα ήταν πράγματι πολύ ωραίο. Θα το προσθέσω τώρα στη λίστα παράδοσης. Τι ώρα κλείνει η πισίνα απόψε? Η πισίνα είναι ανοιχτή μέχρι τις 10 απόψε. Θα κάνω μια βουτιά μετά το δείπνο μου. Το νερό θερμαίνεται για απόλυτη άνεση. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με την επιλογή του δωματίου μου. Προσπαθούμε να παρέχουμε την καλύτερη δυνατή εξυπηρέτηση. Θα συστήσω αυτό το μέρος στους φίλους μου. Η επικοινωνία από στόμα σε στόμα είναι πολύ σημαντική για εμάς. Θα πάω στο δωμάτιό μου και θα περιμένω. Το προσωπικό μας θα χτυπήσει σύντομα την πόρτα σας.